Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν τελικά οι γυναίκες ψάχνουμε πολλά πράγματα. Δηλαδή, ποιο είναι το πιο σημαντικό που ψάχνουμε και δεν βρίσκουμε και είμαστε μόνες. Αυτό δεν έχω καταλάβει ακόμη κι εγώ. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας λίγο για... παίρνοντας αφορμή από αυτά που άκουσα και τα βίντεο που είδα, υπάρχει μία τάση να υποστηρίζουμε ότι οι γυναίκες είναι μόνες από επιλογή. Ότι υπάρχουν γυναίκες, βγαίνουν και λένε εμείς θέλουμε να είμαστε μόνες και όλο αυτό. Αυτό η δική μου εμπειρία και σαν θεραπεύτρια αλλά και σαν φίλη και σαν γυναίκα πιστεύω ότι δεν ισχύει. Και γι' αυτό μιλάμε ότι, και γι' αυτό λέμε ότι όταν είναι τόσες γυναίκες μόνες και αυτό είναι πρόβλημα. Αλλιώς δεν θα ήταν πρόβλημα και δεν θα ήμασταν εδώ να το συζητάμε. Σε δεύτερη φάση, αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τη γυναίκα στη σχέση χωρίς να μιλήσουμε για τον άντρα. Και η δική μου εμπειρία πάλι είναι ότι οι γυναίκες θέλουν να ζευγαρώσουν, θέλουν να σχετιστούν. Αυτοί που δεν θέλουν και που αντιδρούν είναι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό οι άντρες. Η δυσκολία στη δέσμευση, καλός ή κακός, είναι πρωτίστως δική τους. Γιατί τους αγχώνουμε δηλαδή, γιατί ίσως έχουν στο μυαλό ότι θέλουμε να τους εγκλωβίσουμε και ότι με σκοπό το γάμο, ίσως την οικογένεια. Όχι. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω ότι έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια πάρα πολλές αλλαγές στους ρόλους που παίρνει ο άντρας και στους ρόλους που παίρνει η γυναίκα. Η γυναίκα τα τελευταία χρόνια, εδώ και 50 χρόνια, έχει καταφέρει, έχει κάνει κάποιες αλλαγές. Έχει φύγει από το ρόλο της, έχει γίνει δυναμική, έχει μπει στο στίβο εργασίας, έχει κάνει πράγματα, έχει ομορφύνει, τα έχει καταφέρει. Έχει πάρει, έχει βγάλει δηλαδή, έχει αναπτύξει κάποια αντρικά χαρακτηριστικά, τα οποία παλιά δεν είχε. Παλιά ήταν συμπληρωματική η ρόλη. Η γυναίκα είναι έτσι, ο άντρας είναι έτσι. Τα είχαν βρει, λειτουργούσε αυτό το μοντέλο. Σε κάποια φάση σταμάτησε να λειτουργεί, η γυναίκα άλλαξε. Τα κατάφερε και έφτασε σε ένα σημείο που είναι πολύ ολοκληρωμένη. Οι άντρες δεν έχουν καταφέρει αυτό. Όχι, δεν έχουν καταφέρει. Να το χωνέψουνε. Όχι, ούτε να το χωνέψουνε. Είναι δύσκολο και για τα δύο φύλλα αυτό. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι τώρα φαίνεται, η δική μου άποψη είναι ότι τώρα έχει έρθει η ώρα να κάνουν οι άντρες αλλαγές. Να κάνουν ρεσέτ. Να κάνουν ρεσέτ. Νομίζω ότι είναι. Τι αλλαγές λέτε να κάνουν οι άντρες? Είναι και πάλι μπροστά. Όχι. Είναι στη φάση που οι άντρες προσπαθούν και διεκδικούν όπως η γυναίκα διεκδίκησε το αντρικό της κομμάτι, αυτό το δυναμικό, οι άντρες τώρα έχουν βγει και διεκδικούν το θηλυκό τους κομμάτι. Γι' αυτό το κομμάτι που γκέι δεν γίνονται όλοι. Αυτό μας έχει πειράσει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά οι άντρες βγαίνουν και λένε δεν μπορώ εγώ τώρα εσύ να τα έχεις όλα και εγώ να είμαι, εσύ να μπορείς και να έχεις και το γυναικείο σου κομμάτι, να μπορείς και να γκρινιάζεις και να επαναστατείς και να διεκδικείς, αλλά και να έχεις και δύναμη μαζί με όλα αυτά. Δηλαδή. Εγώ έχω μείνει στον παλιό μου ρόλο και πρέπει να είμαι μόνο δυνατός. Πρέπει να είμαι δυνατός, πρέπει να δίνω, πρέπει να κάνω όλα αυτά. Και τώρα έχουν βγει και διεκδικούν το θηλυκό τους κομμάτι. Τι εννοώ με αυτό? Ναι. Γιατί οι άντρες τους βλέπεις να έχουν γίνει όπως και λίγο περισσότερο θηλυκοί. Έχουν αναστολές πλέον, αφήνουν τη γυναίκα να τους κυνηγάει. Φεμινισμός, θα κάνουμε αντρικό κίνημα. Για ισότητα. Αντρισμό. Νομίζω ότι είναι κάπως έτσι και αυτό μπορείς να το δεις και σε σχέση με την πατρότητα. Και την πατρότητα έχουν αρχίσει να διεκδικούν πολύ περισσότερο οι άντρες. Ναι. Εγώ νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει είναι η επικράτηση του άντρα αυτή τη στιγμή. Σε λίγο θα ξεκινήσει. Θα γεννάνε σε λίγο. Βέβαια, οι άντρες το πρώτο εκεί που φαίνεται πάρα πολύ είναι το πώς πάνε. Διεκδικούν τα παιδιά τους. Άμα χωρίσουν, δεν μπορεί άλλη πλέον να τα πάρει και να φύγει. Είναι δικά μου. Και ο νόμος έχει αρχίσει να είναι με το μέρος τους. Δεν είναι έτσι, δεν είναι απλό. Γίνεται μια αλλαγή η οποία είναι πάρα πολύ γενική και είναι σε αυτούς τους ρόλους που παίζουν τα δύο φύλλα. Ναι, η οικονομική ανεξαρτησία της γυναίκας δεν έχει παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο? Δηλαδή ότι η γυναίκα πια είναι οικονομικά ανεξάρτητη. Αυτό είναι αυτό που κέρδισε, γι' αυτό μιλάμε. Αυτό κέρδισε η γυναίκα, αυτή ήταν η αλλαγή της.
Όμως και εκεί πέρα υπάρχει μια παγίδα, γιατί η γυναίκα τι έχει κάνει? Έχει κερδίσει όλα αυτά και πρακτικά έχει προχωρήσει. Οι αλλαγές συνήθως οι πρακτικές προηγούνται των συναισθηματικών, αλλά συναισθηματικά έχει μείνει λίγο πίσω, έχει μείνει στο παλιό. Γιατί εδώ πέρα και εσάς άκουσα να λέτε ότι θέλω να είμαι ανεξάρτητη, θέλω να κάνω όλα αυτά, αλλά συνάμα από τον άντρα περιμένω να είναι δυνατός, θέλω να μου παρέχει ασφάλεια. Συναισθηματικά έχουν μείνει στο παλιό. Μπορούμε να πάμε στο παλιό μοντέλο Αλλά καλύτερα. επί της ουσίας όχι. Μόνο συναισθηματικά. Δυστυχώς ο δρόμος είναι μόνο μπροστά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ωραία η ανάλυση που μας κάνατε και πράγματα τα οποία δεν είχαμε σκεφτεί για τα δύο φύλλα.